Γιώργος Ατσαλάκης, οικονομολόγος, αναπληρωτής καθηγητής στο Πολυτεχνείο Κρήτης, στο Τμήμα Δεδομένων Ανάλυσης και Πρόβλεψης. Κύριε Ατσαλάκη, καλώς ορίσατε στο News Hub. Γεια σας σε εσάς και στους ακροατές μας. Κύριε Ατσαλάκη, είχαμε συζητήσει και σε προηγούμενες εκπομπές ότι το μεγάλο πρόβλημα για την οικονομία και περαιτέρω για την ακρίβεια ήταν ο πληθωρισμός. Κυβερνήσεις και οργανισμοί είχαν πάρει μέτρα να αντιθασεύσουν τον πληθωρισμό με την αύξηση των επιτοκίων και πάνω σε αυτό ήρθε να προστεθεί και η ανάφλεξη που βλέπουμε όλοι στην Μέση Ανατολή με το Ισραήλ, που αυτό μπορεί να σηματοδοτεί μία δυνητική αύξηση στις τιμές του πετρελαίου και αυτό τι μπορεί να φέρει ως εκρηκτικό μείγμα εν συνόλο. Ναι, υπάρχουν δύο περίεργες χρονολογίες, θα μπορούσαμε να το πούμε έτσι. Πριν 50 χρόνια είχαμε να ξαναδούμε τόσο υψηλό πληθωρισμό, αλλά και πριν 50 χρόνια ακριβώς είχαμε ξαναδεί μία ανάφλεξη εκεί στη Μέση Ανατολή με κατ' επέκταση την τότε πετρελαϊκή κρίση, η οποία φυσικά επηρέασε και τότε το πληθωρισμό. Και τα επιτόκια ανέβαιναν μέχρι το 1980 και έφτασαν και στο 14% για να αντιθασιευτεί τότε ο πληθωρισμός. Βέβαια δεν υπάρχει κάποιος παραλληλισμός αυτή τη στιγμή με τέτοια αντίστοιχη κατάσταση που υπήρξε το 1973, αλλά έχουμε μία συγκυρία να επαναλαμβάνονται οι χρονολογίες και τα γεγονότα 50 έτη. Προς το παρόν η τιμή του πετρελαίου δεν έχει επηρεαστεί σημαντικά. Να πούμε ότι εδώ και αρκετές ημέρες είχε ξεκινήσει η άνοδος του πετρελαίου, έφτασε κοντά στα 92 δολάρια, κατέβηκε κάπου στα 84-85 και ξανανέβηκε τώρα αυτές τις μέρες μετά τα γεγονότα στη Γάζα. Τόσο το Ισραήλ όσο και η Παλαιστίνη δεν παράγουν πετρέλαιο, οπότε σε πρώτη φάση είναι δύσκολο να επηρεαστούν οι τιμές. Το Ισραήλ έχει κάποιες εξέδρες φυσικού αερίου εκεί στο κοίτασμα Ταμάρ που παράγει ενέργεια η Σευρών και στο οποίο έδωσε εντολή να σταματήσουν οι εξορίξεις προφανώς για λόγους ασφαλείας αυτή τη στιγμή. Η Ρωσία ενώ είχε αναστείλει τις εξαγωγές πετρελαίου πριν μερικές μέρες, πάλι πριν 2-3 μέρες επέτρεψε να γίνονται πάλι οι εξαγωγές, οπότε δεν υπάρχει έλλειψη πετρελαίου στην αγορά αυτή τη στιγμή εξαιτίας της κρίσης που συμβαίνει εκεί στη Γάζα. Επιπλέον δεν υπάρχει σημαντική ζήτηση πετρελαίου από τις μεγάλες οικονομίες, τόσο οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν πολύ καλά αποθέματα σε ψηλό επίπεδο σε σχέση με το 2022 και γενικά η ζήτηση πετρελαίου της ΣΥΠΑ είναι μικρότερη από το 1998. Οπότε θα μπορούσε να υπάρξει μια σημαντική μεταβολή στις τιμές του πετρελαίου εάν θα δούμε να εμπλέκονται χώρες όπως το Ιράν, όπου ελέγχει τα στενά του Ορμούζ και από αυτά τα στενά περνάει περίπου το 1/4 της παγκόσμιας παραγωγής πετρελαίου και θα μπορούσε να εκβιάσει την διεθνή κοινότητα κλείνοντας τα στενά όπως το έχει ξαναπράξει στο παρελθόν. Αυτό προς το παρόν δεν διαφαίνεται, αλλά σε περίπτωση κλιμάκωσης της κατάστασης εκεί ίσως να διαφανεί μια τέτοια πιθανότητα. Και ο λόγος είναι βασικά ότι αυτός ο σχεδιασμός και η εκτέλεση του εγχειρήματος της Χαμάς φαίνεται να έγινε από πολύ εκπαιδευμένο προσωπικό. Δεν μπορεί σίγουρα αυτή η οργάνωση από μόνη της να το σχεδίασε. Βέβαια αυτά δεν τα γνωρίζουμε ακόμα, θα τα
Όλοι φωτογραφίζουν αέρα, αυτό ακριβώς, αυτό ακριβώς που υπονοείται. Φωτογραφίζουν όλοι στη δημόσια συζήτηση από όλες τις ειδικότητες. Φωτογραφίζουν το Ιράν πίσω, ας πούμε, από όλα αυτά. Αλλά επειδή πρόσφατα σε κειμενό σας υποστηρίξατε ότι το Ισραήλ έδωσε εντολή στην Σέμπρον, ας πούμε, την πετρελαϊκή εταιρεία, να σταματήσει τις εξορίξεις στο κοίτασμα Ταμάρ, αυτό θέτει θέματα ασφάλειας. Και επειδή αυτή η μεριά του πλανήτη, λόγω του πετρελαίου, λόγω της ενέργειας, επηρεάζει παγκοσμίως την οικονομία, θέλω να μας πείτε το εξής: υπολογίζεται να αλλάξει ο ενεργειακός σχεδιασμός μετά τα γεγονότα και τις εικόνες που είδαμε, ρουκέτες της Χαμάς, ας πούμε, να πλήττουν σε τόσο μεγάλο βεληνικές στόχους, να κάνουν τόσο μεγάλη ζημιά, ας πούμε, και έχουμε τα θέματα, όταν λέω ενεργειακό σχεδιασμό, ενώ ας πούμε τους αγωγούς, γιατί μιλάμε για σχεδιασμό, τους σταθμούς υδροποίησης, και βέβαια ξαναβγαίνει πάλι από το συρτάρι ο EastMed, επειδή είναι υποθαλάσσιος και έχει μια διασφάλιση περαιτέρω, και βγαίνει τελείως από το σχεδιασμό, τουλάχιστον επί του παρόντος, ο χερσαίος αγωγός που συζητιόνταν με την Τουρκία και για λόγους ασφάλειας και για λόγους θέσης που πήρε η Τουρκία. Σας προβληματίζει αυτό, ναι, ως προς το σχεδιασμό? Οι θύμες για το ποιος βρίσκεται πίσω από την επίθεση σίγουρα θα πρέπει να βρίσκεται η Τουρκία και το Ιράν. Η Τουρκία μάλιστα έχει φωτογραφική ο ηγέτης της μαζί με τον ηγέτη της Χαμάς, και υπήρχαν και πριν μερικούς μήνες κάποιες συναντήσεις κορυφής με τους ηγέτες αυτών των χωρών. Αυτά βέβαια θα τα δούμε τις επόμενες μέρες. Εκείνο το οποίο έχει σημασία είναι να τονίσουμε στην περίπτωση αυτή ότι η ενεργειακή δίωδη, είτε είναι αγωγή είτε είναι καλώδια ενέργειας, πρέπει να περνούν από σταθερές χώρες, δηλαδή από χώρες που δεν μπορούν αύριο το πρωί να εκβιάσουν την παγκόσμια κοινότητα κλείνοντας τρόφικες ή απομονώντας καλώδια και το καθεξής. Η Τουρκία το τελευταίο καιρό προσπαθούσε να έρθει στη συμφωνία με το Ισραήλ με αντάλλαγμα να αποκαταστήσει τις σχέσεις του, να αποκαταστήσει τις σχέσεις με την Τουρκία και πιθανόν και με την Παλαιστίνη, να περάσει ο αγωγός φυσικού αερίου όχι μέσω Κύπρου, Ελλάδας και να πάει στην Ευρώπη, αλλά να περάσει μέσω Ισραήλ, Τουρκίας και από εκεί να πάει στην Ευρώπη. Αυτό σίγουρα τώρα το σχέδιο σίγουρα θα απομακρυνθεί αρκετά μετά και τις σημερινές δηλώσεις του Ερντογάν που άρχισαν κατηγορία ανοιχτά και τους Αμερικανούς και διάφορα άλλες δηλώσεις που κάνει τώρα τελευταία. Προφανώς προσπαθεί να έρθει σε μία ρήξη με την Αμερική και με τη Δύση. Και σε αυτή την περίπτωση αυτό θα συμβεί για τη χώρα μας, θα είναι πολύ σημαντικό εάν κάνουμε τις κατάλληλες κινήσεις. Δηλαδή εμείς ως χώρα τώρα της Δύσης, το τελευταίο άκρο με πολύ καλή σταθερότητα και πολιτική και γενικά με δημοκρατικούς θεσμούς της κυβέρνησης, θα αποτελούμε ένα σταθερό σημείο για επενδύσεις προς αυτές τις ασταθείς περιοχές, και μιλάμε για την Τουρκία, Μέση Ανατολή, Αφρική. Οπότε ο αγωγός, όπως πολύ εύστοχα αναφέρατε, ο EastMed μπορεί να αναβιώσει είτε με τη μορφή αγωγού είτε με καλώδιο μεταφοράς ρεύματος, και στις δύο περιπτώσεις τα ωφέλη για μας είναι πολύ σημαντικά. Αλλά εδώ να προσθέσουμε και αυτό που είχαμε πει και σε μια προηγούμενη εκπομπή σας για τον Ινδικό δρόμο του μεταξιού, όπου είδαμε ότι η χάραξή του έγινε να ξεκινάει από Ινδία, περνάει η Σαουδική Αραβία, Ισραήλ, Ιορδανία, να έρχεται Ελλάδα και Ευρώπη. Ο αγωγός αυτός... Και σημειωτέων, επειδή το είχαμε δείξει στην προηγούμενη εκπομπή, αφήνει απ' έξω Κίνα, Πακιστάν και Τουρκία. Ακριβώς. Αφήνει όλες τις χώρες που έχουν αστάθεια ή ενδέχεται να έχουν αστάθεια.
Έτσι, την Τουρκία την αποκλεί εντελώς, πολύ σωστά είπατε. Συμπεριλαμβάνει την Ιορδανία. Η Ιορδανία δεν είναι ένα απόλυτο σταθερό σημείο, αλλά ίσως με κάποιες προσπάθειες μπορεί να γίνει εξ ανάγκης. Δεν συμπεριλαμβάνει την Αίγυπτο, η οποία είναι μια φίλη χώρα και προς τα συμφέροντά μας, αλλά επειδή το μουσουλμανικό στοιχείο, το ακραίο μουσουλμανικό στοιχείο σιγοβράζει εκεί, υπάρχουν αμφιβολίες για το τι πρόκειται να γίνει όσον αφορά την σταθερότητα της Αιγύπτου. Ευχόμαστε να μην γίνει τίποτα ποτέ εκεί. Οπότε όλους οι σχεδιασμούς βλέπουμε ότι επειδή αυτοί οι σχεδιασμοί είναι 300ετίες και 500ετίες συνήθως, το να περάσουν από σταθερά σημεία έχουν πάρα πολύ μεγάλη σημασία, καθώς οι αναταραχές πλέον σε παγκόσμιο επίπεδο τις βλέπουμε όλο ένα και περισσότερο να αυξάνονται και βλέπουμε σημαντική αβεβαιότητα να υπάρχει σχεδόν σε όλες τις χώρες και όλες τις χώρες αναζητούν τώρα την ενεργειακή ασφάλεια και την επισκεπτική ασφάλεια, όπως είχαμε τονίσει πάλι σε μια παλαιότερη εκπομπή σας. Αυτό είναι ένα ζητούμενο το οποίο επειδή δεν του δίναμε τόσο μεγάλη σημασία στο παρελθόν, τα πρόσφατα γεγονότα, ο πόλεμος στην Ουκρανία, αυτό που είδαμε τώρα εδώ στη Μέση Ανατολή, όλα αυτά χτυπούν καμπανάκια ότι η ενεργειακή ασφάλεια πρέπει να είναι πολύ μεγάλη σημασία, διότι χωρίς ενέργεια δεν κάνουμε ούτε μία ώρα. Επειδή είπατε για βεβαιότητα και το θίγετε και στο κείμενό σας, βάζετε τρεις παραμέτρους που αυξάνουν την αβεβαιότητα στις παγκόσμιες χρηματοαγορές. Θέλω να μας το απαριθμίσετε και λίγο να μας το αναλύσετε. Ναι. Αυτή τη στιγμή το μεγαλύτερο παγκόσμιο πρόβλημα, αν αφαιρέσουμε τα γεωπολιτικά, τις εντάσεις γεωπολιτικές, η οικονομία υποφέρει από τον πληθωρισμό. Ο πληθωρισμός είναι ένας, μία μέθοδος, ας πούμε, φορολόγησης, την οποία δεν την κατανοούμε, δεν την καταλαβαίνουμε καλύτερα, μέσω της οποίας μειώνεται η αγοραστική μας δύναμη και μειώνεται ουσιαστικά το εισόδημά μας και κυρίως τα εισόδημα των φτωχών ανθρώπων. Οπότε είναι προτεραιότητα για τις κυβερνήσεις να καταπολεμούν τον πληθωρισμό, διότι όταν τον αφήσουν και οι γιγαντωθεί, είχαμε δει στο παρελθόν από τη δημοκρατία της Βαϊμάρης μέχρι την χιτλερική διακυβέρνηση τα επόμενα χρόνια, που τι ήταν αυτός ο ανεξέλεγκτος πληθωρισμός και το πώς υπέφεραν τότε οι λαοί. Οπότε ο πληθωρισμός, ναι μεν έχουν γίνει κάποια βήματα τα τελευταία χρόνια να καταπολεμηθεί και να φτάσουμε στο στόχο του 2%. Αυτό όμως δεν είναι εφικτό προς το παρόν. Έχει ήδη καθυστερήσει να γίνει αυτή η επίτευξη του στόχου του 2%. Και όλα αυτά τα γεγονότα τώρα έρχονται, τα γεγονότα της Μέσης Ανατολής, να καθυστερήσουν ακόμα την επίτευξη αυτού του στόχου. Και επιπλέον από τα γεγονότα της Μέσης Ανατολής έχουμε και τρεις ταυτόχρονους παράγοντες, οι οποίοι όταν εμφανίζουν δείχνουν σημάδια όχι και τόσο ευίωνα για την εξέλιξη των οικονομιών. Δηλαδή έχουμε συνεχές αυξήσεις των αποδόσεων των ομολόγων, έχουν ξεπεράσει το 4,5%. Ένας δεύτερος παράγοντας είναι ότι η αύξηση των τιμών του πετρελαίου, η οποία έχει ξεκινήσει εδώ και 3-4 εβδομάδες. Και ο τρίτος παράγοντας είναι η αύξηση της ισοτιμίας του δολαρίου, το οποίο συνεχώς ενισχύεται τον τελευταίο καιρό. Και όλες αυτές οι αυξήσεις γίνονται λόγω της ανησυχίας και της αβεβαιότητας που υπάρχει στην εξέλιξη των οικονομικών μεγεθών των επιχειρήσεων και των κρατών. Όταν και οι τρεις παράγοντες αυτοί εμφανίζονται, συνήθως έρχονται
αρκετά άσχημα στοιχεία για τις οικονομίες και πάνω σε αυτή την κατάσταση την οποία βιώναμε επί πρότινος έρχεται να προσθεθεί η αναταραχή στην Γάζα. Βλέπετε, ναι, για ολοκληρώστε. Ναι, αυτή η αβεβαιότητα σε αυτή την περίπτωση θα οδηγήσει στη διατήρηση των υψηλών επιτοκίων για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα ώστε να καταπολεμηθεί ο πληθωρισμός και όσο τα επιτόκια είναι ψηλά ή ακόμα και αν ανεβούν και άλλο τα επόμενα τρίμηνα, οι επιχειρήσεις οι οποίες έχουν δανειστεί αντιμετωπίζουν μεγάλο πρόβλημα διότι περισσότερες έχουν δανειστεί με κάτω από 1% και όταν 5% το επιτόκιο έχει τετραπλασιαστεί η επιβάρηση από τόκους ή και πενταπλασιαστεί σε κάποιες περιπτώσεις. Πράγμα το οποίο οι περισσότερες επιχειρήσεις και τα κράτη αλλά και τα νοικοκυριά δεν το είχαν προβλέψει, με αποτέλεσμα να δυσκολεύονται να αποπληρώνουν τις δόσεις και αυτό μπορεί να επηρεάσει στη συνέχεια και τις τράπεζες. Αλλά εκείνο το οποίο επηρεάζει συνήθως είναι ότι δεν γίνονται νέες επενδύσεις επειδή το χρήμα είναι πολύ ακριβό πλέον με αυτά τα δυσθεώρητα επιτόκια και τη στιγμή που χρειάζονται οι χώρες χρήματα τόσο να περάσουν στην πράσινη μετάβαση για να δώσουν τις επιδοτήσεις κτλ. Όσο και να παίρνουν νέα δάνεια για να αναπληρώνουν τα προηγούμενα δάνεια τα οποία λήγουν. Οπότε και τα ίδια τα κράτη αντιμετωπίζουν πλέον και ένα υψηλό κόστος εξυπηρέτησης σε τόκους και επιπλέον δεν γίνονται επενδύσεις που θα αναμέναμε, που χρειαζόμαστε κεφάλαια άμεσα για να περάσουμε και στις νέες τεχνολογίες, τεχνητή νοημοσύνη, τριδιάστατη εκτύπωση και ούτω καθεξής. Άρα είμαστε σε μια κατάσταση όπου τα κράτη, τα νοικοκυριά, οι επιχειρήσεις χρειάζονται χρήματα, αλλά τα χρήματα είναι ακριβά και υπάρχει μεγάλη αβεβαιότητα στο παγκόσμιο γίγνεσθε, διότι υπάρχει και η ένταση μεταξύ Κίνας Αμερικής, υπάρχει η εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία, υπάρχει η εισβολή της Χαμάς στο Ισραήλ και δεν ξέρουμε και τι άλλο μπορεί να προκύψει. Προλάβατε την ερώτηση την προτελευταία, γιατί αυτό ήθελα να δούμε λίγο, πώς αυτό δηλαδή που αναλύουμε, μάλλον που αναλύεται, που λέτε ότι ας πούμε η αύξηση των επιτοκίων δεν είναι μόνο που θα δούμε μια διαφορετική τιμή στα είδη πρώτης ανάγκης και αυτό με τη σειρά του επηρεάζει και άλλα πράγματα, αλλά και αυτό που λέτε ότι καθυστερεί ας πούμε η έρευνα στις νέες τεχνολογίες, βλέπουμε ότι αυτό επηρεάζει μια σειρά πραγμάτων. Για το τέλος τώρα κράτησα λίγο επειδή το θίξατε, πώς αυτό θα μπορεί όλο να επηρεάσει τις εφοδιαστικές αλυσίδες. Γιατί μιλήσατε για επιστημιστική κρίση που αυτό εμπολής οφείλεται και σε αυτό. Ναι, οι εφοδιαστικές αλυσίδες ήδη βλέπουμε όλο ένα και περισσότερο οι χώρες της Ευρώπης αλλά και η Αμερική να αναζητούν εφοδιαστικές αλυσίδες εγκύτερα στα σύνορά τους. Δηλαδή είδαμε πρόσφατα ότι το Μεξικό έγινε μεγαλύτερος εξαγωγέας προς τις Ηνωμένες Πολιτείες και ξεπέρασε και την Κίνα. Δηλαδή η ΗΠΑ για πρώτη φορά σήγανε περισσότερα αγαθά από το Μεξικό παρά από ότι την Κίνα. Η μείωση αυτών των αποστάσεων και κυρίως η παραγωγή τέτοιων προϊόντων που εισάγονται από τις δυτικές οικονομίες σε φίλιες χώρες ή σε χώρες που έχουν σταθερότητα, κυβερνητική σταθερότητα κυρίως μιλάμε, είναι μια νέα τάση η οποία θα τη δούμε να επαναλαμβάνεται και να αποκτά και όλο ένα μεγαλύτερη σημασία και σε αυτό η χώρα μας μπορεί να παίξει ρόλο όπως προαναφέραμε επειδή είναι μια χώρα σταθερού περιβάλλοντος. Και έτσι μπορεί να προσελκύσει μια σειρά επενδύσεων από αυτές που φεύγουν από χώρες οι οποίες αρχίζουν και διαφαίνεται ότι πρόκειται να δημιουργήσουν προβλήματα καθώς ο εθνικισμός τους, οι φιλοδοξίες τους, τα
πολιτικά συστήματα που έχουν τα βάζουν υπεράνω από την ευημερία των λαών και είναι πολύ εύκολο για αυτούς να καταφύγουν σε πολέμους, σε απειλές. Και αυτό μας το δείχνει κυρίως ότι οι χώρες αυτές όταν έχουν, όταν αποκτήσουν κάποιο πλούτο από το εμπόριο ή από οποιοδήποτε άλλο τρόπο, αυτό το πλούτο δεν τον αφήνει να διαχειριστεί στο λαό του, το κάνει εξοπλισμούς. Οπότε οι χώρες που εξοπλίζονται και κρατάνε το λαό τους ουσιαστικά σε πολύ χαμηλές συνθήκες για να δίνουν τα χρήματα στους εξοπλισμούς, είναι χώρες επικίνδυνες, όπως είχε πει ο Θουκυδίδης πριν 2.500 χρόνια, διότι όταν απειληθεί το καθεστώ τους με κάποιο τρόπο, το πρώτο που θα κάνουν είναι να επιτεθούν στον γείτονά τους. Και εμείς το ζούμε, αυτή την απειλή τη ζούμε καθημερινά. Μάλιστα. 100%. Και το σημαντικότερο βέβαια από όλα που κρατάω και πρέπει να κρατήσουν και οι ακροατές είναι ότι υπάρχει μια αλλαγή μοντέλου. Και αυτό έχει να κάνει σίγουρα και με το κόστος, αλλά και με την αμεσότητα και την πρόσβαση λόγω αποστάσεως στα προϊόντα. Κύριε Θαλάκη, ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για την ανάλυσή σας και να ανανεώσουμε το ραντεβού μας. Γεια σας. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.